Τώρα που βλέπω όλα τα βιντεάκια που γύρισα στην πενταήμερη, μπορώ να πω ότι θα το μετάνιωνα σίγουρα αν δεν πήγαινα. Όχι επειδή πέρασα ωραία, αλλά έφτιαξα αυτό που ήθελα να φτιάξω, αυτά τα vlogs. Γιατί δεν είναι απλά παίρνω μια κάμερα και γυρίζω ό,τι να είναι, αλλά μια συγκεκριμένη οπτική γωνία με την οποία βλέπει κάποιος τα πράγματα. Με χάλασαν λίγο τα κλαμπάκια και άλλα διάφορα πράγματα και υπήρχαν κάποιες απογοητεύσεις, αλλά το ότι πέρασα αυτές τις 5 μέρες με τους γνήσιους φίλους μου με έκανε να πω πως η πενταήμερη was worth it. Γι' αυτό τώρα έχω ένα υλικό που θα μείνει πάντα στη ζωή μου και θα μπορώ να το βλέπω όποτε θέλω για να θυμάμαι τα τελευταία χρόνια της σχολικής μου ζωής. Εγώ είμαι ο Καραμπρό και βλέπετε το 5 Days Off. Thanks for watching.